Άλλωστε τα rebound είναι πολύ περισσότερα για τον Ολυμπιακό. Οι τάπες είναι περισσότερες αφού, όπως λέγαμε, υπερτερεί στους ψηλούς. Τα λάθη περισσότερα για τον Απόλλωνα. Την υπεροχή του Ολυμπιακού στους ψηλούς και την τάση του να παίζει με αυτούς στην συγκεκριμένη αυτή κάρτα, όπου φαίνεται ότι από τους σέντερ ο Ολυμπιακός παίρνει περίπου... Γνωρίζατε και πάλι, κυρίες και κύριοι, στο κλειστό των Ολυμπιακών εγκαταστάσεων, όπου αρχίζει σε μερικά λεπτά ο 22ος τελικός του Final Four, που κανείς δεν περίμενε θα έβρισκε στον τελικό του το outsider, τον Απόλλωνα δηλαδή. Από την άλλη μεριά ο Ολυμπιακός χρειάστηκε ένα σουτ της τελευταίας στιγμής για να περάσει την ΑΕΚ. Παράλληλα είχαμε το τέλος εποχής στο Παναθηναϊκό με την παρέτηση του Μάλκοβιτς νωρίτερα σήμερα το μεσημέρι. Τελικός Ολυμπιακός εναντίον Απόλλωνα. Κύριε Πολίτη, ποιος θα κερδίσει? Υπάρχουν καταρχήν εκπλήξεις. Οι ομάδες ξεκινάνε όπως ξεκίνησαν και χθες τους ημιτελικούς. Ο Ολυμπιακός με Ρίβερς, Σιγάλα, Νάκης, Φασούλα και Τάρλας. Ο Απόλλωνας με τον Έλλης, που ξεκινάει με τόνο πανηγυρικό το παιχνίδι για την ομάδα του, με αυτό το τρομερό κάρφωμα. Το βλέπετε ξανά. Οι υπόλοιποι τέσσερις είναι Βετούλας, Βούξεβιτς, Ράιλι και Μυριούνης. Το πρώτο καλάθι λοιπόν από τον Χάρολντ Έλλης, που έφυγε offside και που τελείωσε εύκολα τη φάση με τον θεαματικό αυτό τρόπο. Ο Σιγάλας στη συνέχεια θα αποτύχει, rebound από τον ίδιο, αλλά δεν θα μπορέσει να συγκρατήσει. Ο Σιγάλας στις οθόνες σας κάτι ζητάει, δείχνει μια γρατζουγιά με στο χέρι του. Στην άμυνα του Ολυμπιακού φαίνεται ότι ο Σιγάλας πάει στον Έλλης, ο Νάκιτς πάνω στον Βούξεβιτς. Έχουμε βήματα από τον Ράιλι. Νάτος ο Έρικ Ράιλι, κάποτε πρωταθλητής στο NBA αλλά χωρίς να παίζει. Απλά κουνούσε την πετσέτα για τους υπόλοιπους με το Houston το 94. Σιγάλας, Τάρλατς, Νάκιτς, Σιγάλας. Ο Φασούλα, ο οποίος θα πετύχει φορτώσει μέσα στη ρακέτα. Εκεί θα προσπαθήσει να παίξει. Ο Ράιλις, τον Βούξεβιτς. Αυτός είναι ο Έλλης. Θα πάρει φάουλ από τον Σιγάλα. Το κλειδί για την Πάτρα, Νίκο, θα πρέπει να είναι ο Έλλης και όχι μόνο στην επίδεση. Πιστεύω ότι αν δεν κοιτάξει λίγο τα αμυντικά καθήκοντα, να δώσει κάποια βοήθεια. Τον Άρη φέτος στον Απόλλωνα. Rebound από τον Παναγιώτη Φασούλα. 3-2 μπροστά ο Απόλλωνας. Σιγάλας πριν οργανωθεί η άμυνα του Απόλλωνα. Τάρλας στο rebound. Και φάουλ από τον Νίκο τον Βετούλα, τον ηγέτη της ομάδας του Απόλλωνα. Ακούτε φαντάζομαι τι γίνεται. Οι ομάδοι του Ολυμπιακού έχουν γεμίσει ένα μεγάλο κομμάτι των κερκίδων. Μοιάζουν να έχουν πάρει όλα τα ειστήρια που τους αντιστοιχούσαν, αφού περίπου το 1/4 του γηπέδου είναι ασφυκτικά γεμάτο με τους ερυθρόλευκους. Έχουν δημιουργήσει και καλή ωραία ατμόσφαιρα. Ναι, πραγματικά γιορτινή. Αντίθετα, το άλλο μισό κομμάτι του γηπέδου, το από εδώ, είναι ουσιαστικά άδειο, αφού μια χούφτα μόνο παδί του Παναθηναϊκού και της ΑΕΚ έχουν μείνει. Ο Σιγάλας μια πάσα στο πουθενά, ο Φασούλας δεν την περίμενε. Ξανά η φάση. Υπάρχει μια κερκίδα με οπαδούς του Απόλλωνα, αντιμένους με άσπρα μπλουζάκια, φαίνονται από μακριά και κάνουν και αρκετή φασαρία. Βεβαίως χθες ο Απόλλωνας δεν πρέπει, ενώ ο Βούξεβιτς με ένα νέο κάρφωμα θα κάνει το 5-2 από την έξοχη assist του Μυριούνη. Ξανά η φάση, η πάσα του Μυριούνη και το κάρφωμα του Βούξεβιτς είναι αλτικός, πατάει γερά. Έλεγα ότι χθες δεν πρέπει να ένιωσε και πολύ εχθρική την ατμόσφαιρα ο Απόλλωνας, αφού και οι ουδέτεροι εκείνη την ώρα υποστήριζαν τον Απόλλωνα και όχι τον Παναθηναϊκό, ήταν ο παδί του Ολυμπιακού και της ΑΕΚ. Η τάπα του Φασούλα στο Ράιλι. 3 εναντίον 1 στον ευνηδιασμό του Ολυμπιακού και κάρφωμα από τον Νάκιτς. Υπέροχο θέαμα στα τα πρώτα λεπτά. Ήδη 3 καρφώματα σε λιγότερο από 2,5 λεπτά και χώρια αυτή η τάπα του Φασούλα που είδατε. Εδώ ο Νάκιτς κρεμιέται στο καλάθι. Βετούλας στον Ράιλι, backdoor πάσα, όμως ο Σιγάλας μάζεψε το rebound. Ρίβερς. Γρήγορο παιχνίδι, ευνηδιασμοί. Το στοιχείο το οποίο παίρνουμε στο παιχνίδι είναι κάτι που δεν μας έχει δείξει ο Ολυμπιακός στα προηγούμενα παιχνίδια, που έπαιζε πάρα πολύ κοντρολαρίτερα. Σήμερα βλέπω ότι οι παρασυρώμενος 6-5. Οι οπαδοί του Ολυμπιακού ζητούν double από την ομάδα τους. Η ομάδα τους όμως ψάχνει για περισσότερα από 2 τρόπαια.
Άλλη μια τάπα του Φασούλα στον Βούξεβιτς και φάουλ στη συνέχεια. Έλεγα ότι ο Ολυμπιακός, ενώ ξαναβλέπετε την τάπα του Φασούλα στον Βούξεβιτς, ο Ολυμπιακός λοιπόν είναι στο κυνήγι 3 τροπαίων του Κυπέλλου Ελλάδας, του Πρωταθλήματος Ελλάδας και βεβαίως του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος, το οποίο θα διεκδικήσει την μεθεπόμενη εβδομάδα στην Ρώμη. Φασούλας ελεύθερος, το follow από τον Σιγάλα, ο οποίος όμως θα χάσει την μπάλα και θα πέσει και λίγο άτσαλα στο παρκέ, δεν τραυματίστηκε πάντως. Μυριούνης, Βετούλας. Ο Έλλης παραλίγο να χάσει από τον Σιγάλα, τελικά η μπάλα θα μείνει σε πατρινά χέρια, σε αυτά του Βετούλα. Μυριούνης βήματα. Μαζί μας για το ρεπορτάζ από τον αγωνιστικό χώρο ο Κώστας Έξαρχος και ο Γρηγόρης Παπαβασιλείου. Κώστα, υπάρχει κάτι από τον πάγκο του Ολυμπιακού? Ναι, να πούμε ότι οι οδηγίες του Ντούσου Ανίφκοβιτς είναι ο Ολυμπιακός να πιέζει στην περιφέρεια τους περιφερειακούς της Πάτρας, που είναι πάρα πολύ καλή. Δρόμους προς το καλάθι και εκεί να βγαίνει ο Φασούλας να σταματάει τους αντιπάλους όπως γίνεται μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Ο Ρίβερς θα πετύχει το καλάθι, θα κάνει το 8-5 με αυτό το κοντινό jump shoot. Στον άλλο πάγκο ο Γρηγόρη Παπαβασιλείου, τι γίνεται, πώς είναι το κλίμα, η ατμόσφαιρα? Ναι, Νίκο, ο Βαγγέλης Αλεξανδρής και ο Λέκος ο πάγκος διαμαρτύρονται για την διαιτησία μέχρι στιγμής και ο κύριος Μουζάκης, να τώρα το τάφ. Το τάφ από τον κύριο Μουζάκη. Έχουμε τεχνική ποινή στον Σιγάλα, ο οποίος είχε κάνει και το δεύτερο του φάουλ και έτσι μέσα σε 4 λεπτά ο Σιγάλας, τον είδατε, δεν έχει ηρεμήσει ακόμα. Ο Ιβκοβιτς προσπαθεί να τον καλμάρει. Μυριούνης στο rebound. Πολύ ωραία πάσα και πάλι. Και φάουλ από τον Τάρλας στον Βούξεβιτς. Σειρά του Τάρλας να διαμαρτυρηθεί με άκομψο τρόπο. Ξανά η φάση. Το πιστεύω ότι ήταν ωραίο κόψιμο. Αυτά οι οποίοι, υπενθυμίζω, είναι ο Σταύρος Τσανίδης από τη Θράκη και ο Κώστας Μουζάκης από την Αθήνα. Ο Γκρέι που πέρασε στη θέση του Σιγάλα βρίσκει ένα διάδρομο και τον αξιοποιεί. Παίρνει και το φάουλ. Ωραία προσπάθεια από τον Έβρι Γκρέι. 18. Το δεύτερο φάουλ για τον Ράιλι. Ο Ράιλι πιο αργός από τον Γκρέι. Προσπάθησε να τον ακολουθήσει. Έκανε το φάουλ από πίσω. Η μπάλα ξανά για τον Ολυμπιακό. Αλεξανδρής εδώ. Παραλίγο και θα αντιμετώπιζε τον κουμπάρο του σε αυτό το τελικό, τον Γιάννη Ιωαννίδη. Αν είχε αστοχήσει σε εκείνο το τρίποντο Νάκιτς χτες, στο τέλος του τελικού. Ρίβερς για 3. 13-8, 5 πόντους μπροστά ο Ολυμπιακός από το τρίποντο του Ρίβερς, που και χτες τα πήγε καλά στα μακρινά σούτ, είχε 3 στα 5. Ο Έλλης θα χάσει, θα κάνει φάουλ ο Ράιλι, τρίτο φάουλ του Ράιλι. Στην προσπάθειά του να ξανακλέψει τη χαμένη μπάλα. είναι αυτό που εντοπίσαμε, ότι τους δίνουν χώρο της ομάδα της Πάτρας να μπουν μέσα στη ρακέτα και από εκεί έπειτα τους περιμένουν ψηλή και κατά κάποιο τρόπο χάνουν τις φάσεις αυτές. Το πλεονέκτημα που για μια στιγμή είχε αποκτήσει ο Απόλλωνας με το τρίτο φάουλ του Σιγάλα ισοσκελίστηκε με το τρίτο του Ράιλι, που είναι ο μοναδικός με κάποια εμπειρία center της ομάδας. Στη θέση του μπήκε ο Νεμάνια και βεβαίως ο Απόλλωνας γυρίζει στην άμυνα ζώνης. Ήταν κάτι που το περιμέναμε, αναμενόμενο. Βετούλας δυσκολεύεται, εκεί παίζεται και λίγο ποδόσφαιρο. Ο Νεμάνια δίστασε, ο Βετούλας μαζεύει το rebound. Λίγο παράξενο μπάσκετ, λίγο φουριόζικο μπάσκετ εδώ και 1-2 λεπτά. Μυριούνης, τον έχει αναλάβει ο Τάρλατς. Βούξεβιτς με τον Νάκιτς από την αρχή. Φάουλ του Νάκιτς. Ο ήρωας του χθεσινού αγώνα, εδώ. Έκανε το πρώτο του φάουλ. Η επαναφορά από την τελική γραμμή, από 5 φάουλ έχει κάθε ομάδα. Ο Βετούλας είναι στις οθόνες σας μαζί με τον προσωπικό του αντίπαλο, τον Ρίβερς. Έξοχη backdoor πάσα στον Έλλης και το κάρφωμα από τον champion των καρφωμάτων στο φετινό All-Star Games στη Θεσσαλονίκη, αν θυμάστε. Ξανά η πολύ ωραία φάση, 13-10.
Ο Έλλης εδώ κάρφωσε. Ο Ρίβερς με τον Νάκιτς. Ο Τάρλατς πολύ μακριά. Νάτος πάλι ο Τάρλατς, πιο χαμηλά αυτή τη φορά. Ρίβερς. Νάκιτς. Rebound από τον ίδιο και φάουλ του Βετούλα αυτή τη φορά. Κοιτάξτε ξανά τη φάση. Διαμαρτυρίες, ελαφρώς άγριες μονομαχίες κάτω από τα δύο καλάθια. Κώστα, άκουσες τι λέει ο Τσανίδης στον Ιβκοβιτς? Ναι, ο κύριος Τσανίδης τα έχει με τον Γιώργο Σιγάλα, ο οποίος σηκώνεται και επιθυμεί τους συμπαίκτες του και γύρισε και είπε στον Ντούσαν Ιβκοβιτς ότι αν ξανασηκωθεί θα δώσει τεχνική ποινή. Στο πάγκο του Απόλλωνα τι γίνεται, Γρηγόρη? Βλέπω αλλάζουν θέσεις, γιατί? Οι Γιαγκούροι αλλάζουν θέσεις, Νίκο, αλλά υπάρχουν έντονες διαμαρτυρίες για τη διαιτησία. Ας τα αφήσουμε προς το παρόν τα της διαιτησίας, διότι εκτός από έντονες διαμαρτυρίες υπάρχει μια μόνιμη καχυποψία που μόνο σε καλό δεν οδηγεί. Νάκιτς εύστοχος, το σκορ γίνεται 15-10. Βούξεβιτς. Τον Έλλης έχει αναλάβει ο Γκρέι τώρα από την ώρα της αντικατάστασης του Σιγάλα. Άλλη μια ωραία κίνηση. Ο Απόλλωνας παρόλα αυτά έχει σκοράρει κοντά στο καλάθι. Κυρίως δεν έχει σουτάρει καν από την περιφέρεια, εντάξει, 25 ας πούμε. Δεν αφήνει και ο Ολυμπιακός να σου τα κυνηγάει πάρα πολύ, γιατί ξέρει ότι είναι καλή στα σουτ τριοπόντων και δίνει περισσότερο διαδρόμους προς το καλάθι, γιατί ξέρει ότι και εκεί έχει κάποια κάλυψη από τους ψηλούς. Ακριβώς, αυτή ήταν και η οδηγία του Ιβκοβιτς, όπως μας τη μετέφερε νωρίτερα ο Κώστας Έξαρχος. Στο μεταξύ, από τα πόδια του Φασούλα η μπάλα έφυγε έξω. 15-12. Καινούρια επίθεση για τους Αχαιούς. Βετούλας για τρεις, η πρώτη απόπειρα για τρίποντο για τον Απόλλωνα και φάουλ του Βετούλα στον Ρίβερς που πετάχθηκε από το πουθενά και του πήρε την μπάλα. Βετούλα, 3 έχει ο Ράιλι, 3 έχει ο Σιγάλας από την άλλη πλευρά. Ράιλι και Σιγάλας και οι δύο στον πάγκο. Και όπως βλέπετε ο Ολυμπιακός επιτίθεται απέναντι σε ζώνη. Ρίβερς. Ο Γκρέι στη γωνία. Νάκιτς. Θα χάσει την μπάλα. Πάλι offside ο Έλλης. Άκρη. Νέο κάρφωμα 15-14 από τον Χάρολντ Έλλης που έχει ήδη καρφώσει 3 φορές την μπάλα στο καλάθι του Ολυμπιακού. Αυτά τα 3 στα 3 σουτ που είδατε προηγουμένως στην κάρτα που μας έδωσε ο Κυριάκος Επιτούλης, ο επικεφαλής στατιστικής υπηρεσίας, είναι και τα 3 καρφώματα. Γκρέι. Ετοιμάζεται ο Τόμιτς. Νάκιτς στον Φασούλα και φάουλ από τον Εμάνια, δεύτερο. Οι ψηλοί του Απόλλωνα συνεχίζουν να φορτώνονται νωρίς με φάουλ. Εκεί θα είναι το αδύνατο σημείο, αν αντέξει ο Απόλλωνας, γιατί μέχρι στιγμής κοντράρει τον Ολυμπιακό στα ίσια, εάν μπορέσει και αντέξει η ομάδα του πάντα. Βετούλας. Λεμάνια. Βούξεβιτς για 3. Ακό το σούτ. Η μπάλα και πάλι για τον Ολυμπιακό. Η μπάλα για τον Ολυμπιακό αφού έφυγε από πατρινά χέρια. Για διακοπή 10 δευτερολέπτων για μας. ...16-14 λοιπόν ο Ολυμπιακός μπροστά, ο Ρίβερς με τον Τόμιτς και τώρα τον Γκρέι. 11 λεπτά και 42 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει ο 22ος τελικός του Κυπέλλου Ελλάδας. Η πάσα από τον Γκρέι πολύ ωραία, ο Φασούλας θα καρφώσει με όλη τη δύναμη, θα πάρει και το φάουλ. Παρότι πήγαν πάνω του και ο Μυριούνης, τον οποίο βλέπετε στις οθόνες σας, και ο Νεμάνιας. Και time out για τον Απόλλωνα, ενώ ξαναβλέπετε τη φάση. Άμστελ. Πάντα κοντά σας στους μεγάλους αγώνες μπάσκετ. Γιατί έτσι σας αρέσει. Άμστελ. 21-14 το σκορ εδώ στην Καλογρέζα. Μετά από 9 λεπτά αγώνα στον τελικό, ο Ολυμπιακός με ένα ακόμα κάρφωμα του Φασούλα πήρε διαφορά 7 πόντων. Ο Έλλης προσπαθεί να ξεφύγει εδώ. Ο Ταμπάκης που πέρασε του Νεμάνια μετά το τρίτο φάουλ του μικρού. Και τώρα ο Μυριούνης που βρίσκει τρόπο να αφήσει την μπάλα στο καλάθι του Ολυμπιακού. 21-16 ο Χρήστος ο Μυριούνης που έχει μάθει να ελύσεται γύρω από το καλάθι και να έχει επαφή με αυτό. Ο Ρίβερς στον Τόμιτς.
Πάσα για τον Τάρλατς, αυτός κλεισμένος, τελικά το επιχειρεί. 23-16. Ο Ολυμπιακός με υψηλά ποσοστά. Γύρω στο 60% σε τίποτα και τρίποτα. Νομίζω ότι η επιλογή της ζώνης δεν έχει ευδοκιμήσει για την ομάδα του Απόλλωνα. Βρίσκει πάρα πολλές λύσεις η ομάδα του Ολυμπιακού και το ευάλωτο σημείο είναι ο Έλλης, ο οποίος έχει την έφεση να τρέξει προς το καλάθι και να βοηθήσει τα rebound. Εδώ ο Τάρλατς συγκρούστηκε με αντίπαλο και απέτυχε στην προσπάθεια για lay-up. Ο Τάρλατς που είναι ακόμα κάτω. Τώρα σηκώνεται, δεν έχει τίποτα. Και στη συνέχεια το φάουλ του Τόμιτς στον Βούξεβιτς για να σταματήσει ο ευνηδιασμός των Πατρινών. 23-10 που έκανε καλή δουλειά χτες κατά του Παναθηναϊκού. Ταπάκης κατά συνθήκη center σε αυτό το σχήμα του Απόλλωνα. Βούξεβιτς υπό ασφικτική πίεση. Rebound από τον Rivers. Πολύ ωραία πάσα στο Φασούλα και νέο κάρφωμα και φάουλ από τον Ταπάκη. Πραγματικό πανηγύρι από καρφώματα. Ο Παναγιώτης Φασούλας έχει 10 πόντους με 4 καρφώματα και 2 βολές. Ξανά η φάση. Είπαμε ότι ο Ολυμπιακός σήμερα του δίνει τη δυνατότητα με την ευκαιρία που έχει στα rebound να τρέξει πάρα πολύ γρήγορα, γρήγορους ψηλούς και να παρουσιάσει και ένα καλό θέαμα. Όπως μας έχει δείξει πάρα πολύ ωραία καλάθια και ωραίες φάσεις που δημιουργεί. Πραγματικά το σκορ είναι 25-16 λοιπόν. Ο Ολυμπιακός ήδη έχει τελειώσει 4 από τις ρεζέρβες του. Και ας έχει 3 φάουλ λοιπόν ο Ράιλι. Έλλης ζητάει ένα screen, περνάει αλλά εκεί δεν υπάρχει διάδρομος, υπάρχει όμως. Και καλάθι και φάουλ από τον Χάρολντ Έλλης. 26-18. 8 η πόντη του Έλλης. Ξανά η φάση, προσποιήθηκε, πέρασε το φάουλ του Γκρέι. Παρότι φάνηκε να χάνει την μπάλα ο Έλλης, τελικά κατάφερε να την αφήσει στο ταμπλό και από εκεί στο καλάθι. 26-18, 9 και 13 ακόμα. Σιγάλας και Μπακασιάς στον πάγκο του Ολυμπιακού. Τελικώς λοιπόν με φαβορί και με outsider, όπως ήταν και ο περσινός ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και στον Ηρακλή. Όπως ήταν ουσιαστικά και ο προπέρσινος με τον ΠΑΟΚ και τον Πανιόνιο. Και αυτός το 94 με τον Ολυμπιακό και τον Ηρακλή. Από το 90 και μετά ποτέ οι δύο καλύτερες ομάδες χρονιάς με βάση την κατάταξη του πρωταθλήματος δεν συναντήθηκαν και στον τελικό του κυπέλου. Στο κύπελο λοιπόν υπάρχει έδαφος και για τα outsider. Φάουλ πριν το lay-up, φάουλ από τον Τόμιτς. 8ο ομαδικό για τον Ολυμπιακό, 8 έχει και ο Απόλλωνας. 26-20 έγινε το σκορ από τις βολές του Μολφέτα από το φάουλ που είχε κερδίσει προηγουμένως. Σε δράστη τον Τόμιτς. Αυτή τη στιγμή η άμυνα του Πάτρας έχει αλλάξει. Παίζει μια σύνθετη άμυνα όπως έπαιξε με τον Παναθηναϊκό με man-to-man στο playmaker και 4 ζώνες. Το ίδιο ακριβώς λοιπόν έκανε χτες ο Αλεξανδρής κατά του Παναθηναϊκού με τον Ντίνκινς τότε. Αλλά πιστεύω ότι ο Παναθηναϊκός την περίμενε αντίθετα με τον προπονητή του Ολυμπιακού που πρέπει να την περιμένει, διότι την είδε χθες αυτήν την άμυνα και θα είναι έτοιμο να την αντιμετωπίσει. Ακριβώς. Ο Βετούλας έχει την μπάλα, θα τη δώσει στον Μυριούνι. Αυτός κοντά στο καλάθι αλλά κλεισμένος από τα θηρία. Θα κάνει βήματα. Για να ακούσουμε αν υπάρχει κάτι από τους δύο πάγκους. Μικρόφωνο πρώτα στον Κώστα Έξαρχο. Κώστα. Ο κύριος Ιφκοβιτς είπε στους παίκτες του να παίζουν τον Έλλης από το Γκρέι επειδή δεν σουτάρει πολύ και να προσπαθεί να τον σπρώξει μακριά από το καλάθι. Όσο για τους ψηλούς να περιμένουν τους περιφερειακούς Πάτρας δίνοντας τους διαδρόμους προς το καλάθι ώστε εκεί να βγαίνει ο Τάρλατς ή ο Φασούλας και να τους κόβουν. Γρηγόρη Παπαβασιλείου, κάτι ενδιαφέρον από την άλλη πλευρά. Νίκο, ο Βαγγέλης Αλεξανδρής μίλησε για την ισορροπία στην επίθεση και του ζήτησε από τους παίκτες να μην ξεχνιούνται χαμηλά γιατί έτσι δίνουν την ευκαιρία στον Ολυμπιακό να τρέξει. Ενώ ο Έλλης είναι αυτός που παίζει το man-to-man πάνω στο Rivers και οι υπόλοιποι είναι σε ζώνη. Τέταρτο φάουλ του Ράιλι. Μετά από 12 λεπτά. Πραγματική καταστροφή αυτό για τον Απόλλωνα. Το πρόβλημα μεγαλώνει ακόμη περισσότερο διότι κοντένει πάρα πολύ η ομάδα του Απόλλωνα με τον Ταμπάκη. Είπαμε από την αρχή ότι οι επιλογές, ειδικά στους ψηλούς, είναι περιορισμένες. Ο Ολυμπιακός λέγαμε νωρίτερα ότι κατά μέσο όρο παίρνει κάπου 25 πόντους από τους ψηλούς του. Σήμερα ήδη έχει βάλει 11 ο Φασούλας, 4 ο Τάρλατς, τώρα μπήκε στο παιχνίδι και ο Βέλ. Φασούλας αστόχησε στην πρώτη βολή, η δεύτερη αξιοποιήθηκε 29-20. Στη θέση του Ράιλι ξανά ο Ταμπάκης. Ο Νεμάνια έχει 3 φάουλ για αυτός, ο Ράιλι 4 και όλα αυτά
λίγο μετά τα μισά του πρώτου ημιχρόνου. Βετούλας. Δέκα δευτερόλεπτα για την επίθεση του Απόλλωνα. Ο Βετούλας κλείνεται και φάουλ από τον Γκρέι στον Έλλης. Εκεί που τα είχε βρει δύσκολα ο Απόλλωνας, ο Γκρέι τον έβγαλε τη δύσκολη θέση με αυτό το φάουλ. Δικαίωμα για 2 βολές στον Χάρολντ Έλλης. Ο Ιβκοβιτς τα λέει προς τον Γκρέι, φαντάζομαι Κώστα. Τη μία μόνο βολή, ο Βέλπ πέρασε στη θέση του Τάρλατς. Ο Ολυμπιακός συνεχίζει με αυτό το σχήμα με τους δύο σέντερ. Ρίβερς. Να ο Έλλης κολλημένος πάνω του, οι υπόλοιποι σε ένα τετράγωνο ζώνης. Τόμιτς. Θα χάσει την μπάλα. Ο Απόλλωνας είναι η καλύτερη ομάδα του πρωταθλήματος στα κλεψίματα και αυτό, αν θέλετε, αποδείχθηκε σε αυτή τη φάση. Ο Βετούλας ήταν ο δράστης και το φάουλ το κέρδισε ο Μολφέτας. Η διαφορά είναι στους 8 πόντους και ο Τόμιτς σε λίγα λεπτά συμμετοχής πρόλαβε και αυτός να κάνει 3 φάουλ. Γαλακτερός εκτός δεκάδας. Τον είδαμε με τα πολιτικά. 29-22. Ο επαρχιακός αθλητισμός πάντως θα έλεγα ότι ζει αλκιονίδες μέρες. Λίγο ο Απόλλωνας με τη σημερινή συμμετοχή του θέλει να δούμε κατά πόσον θα καταφέρουν να εξαργυρώσουν και σε τρόπαια αυτή τη συμμετοχή τους. 29-22 το σκορ. Ασούλας μακριά, Ρίβερς. Μάζονται Τάρλας και Μπακασιάς, στο μεταξύ ο Γκρέι θα κάνει βήματα. 29-22. Φαντάζομαι Γρηγόρη υπάρχει ικανοποίηση στην πλευρά του πάγκου της Πάτρας. Ναι, Νίκο, ο Βαγγέλης Αλεξανδρής είναι απόλυτα ικανοποιημένος από αυτή την άμυνα και τους είπα έτσι συνεχίστε. Τώρα όμως ο Γκρέι κάνει ένα καταπληκτικό κάρφωμα βγαλμένο από διαγωνισμό καρφωμάτων στον ευνηδιασμό από την θαυμάσια assist του Ρίβερς. Ο Γκρέι πολύ ψηλά, κοιτάξτε, σε αυτό το θεαματικό replay που μας έδωσε ο σκηνοθέτης μας. 31-22 και ξανά η φάση αξίζει πραγματικά, την ξαναδούμε. Για 3 από τον Ταπάκη, χωρίς τύχη. Όμως κλέβει την μπάλα ο Βετούλας μέσα από τα χέρια του Τόμιτς και νέο κάρφωμα από τον Έλλη. 31-24, 5 και 53 ακόμα. Μπακασιάς και Τάρλας περνούν στο παιχνίδι. Αν μετράω σωστά, που σωστά μετράω δηλαδή, ήταν το 10ο κάρφωμα που έχουμε δει μέχρι τώρα στο τελικό. Είδατε πάλι το κλέψιμο και το κάρφωμα από τον Έλλης που είχε ξεχαστεί λίγο πιο πίσω. Ο Έλλης το συνηθίζει να ξεχνιέται λίγο πιο πίσω. Ούτε το συνηθίζει, είναι έτοιμος να πάει στον εφεδιακό και να είναι μια επιθετική ευθύνη. Ο Μπακασιάς θα κάνει νέο λάθος, ο Βετούλας όμως δεν μπόρεσε να ολοκληρώσει. Ο Ρίβερς υπερπίεση. Νέος ευνηδιασμός για τον Απόλλωνα. Ο Βετούλας στον Βούξεβιτς. Αυτός με πολύ ωραίο τρόπο θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Θα πάρει και το φάουλ από τον Μπακασιά. Ο Αλεξανδρής το πανηγυρίζει με σφιγμένες γροθιές. Κοιτάξτε ξανά. Μια-δυο φορές βρήκε ευκαιρία να φύγει στο ανοιχτό γήπεδο Απόλλωνα. Η βολή πήγε πάντως χαμένη. Ο Απόλλωνας έχει 8 στις 14 βολές. Πολύ χαμηλό ποσοστό. Τράκαραγε. Ρίβερς. Τώρα ο Μολφέτας κυνηγάει τον Ρίβερς. Αποσύρθηκε ο Έλλης. Μολφέτας στον Ρίβερς και η άλλη ζώνη. Γκρέι. Μια πάσα που στέλνει την μπάλα εκεί στους κερκίνες και αμέσως time out από τον Ρίβερς. Το εσωτερικό του νέου Micra Super Drive σαλόνι. Ναι, έχει άνετες πολυθρόνες. Air condition. Χώρους. Αλλά σαλόνι. Ξέρετε πολλά σαλόνια με υδραυλικό τιμόνι. Ηλεκτρικά παράθυρα. Κεντρικό κλείδωμα. Αερόσακο. Immobilizer. Γι' αυτό σας λέω. Με 55 και 75 άλογα αυτό δεν είναι σαλόνι.
Αυτό είναι living room. Νέο Micra Super Jive. Σούπερ αυτοκίνητο. Λένε στην μπασκετική ορολογία της ομάδας που είναι outsider. Για να ακούσουμε τον Γρηγόρη Παπαβασιλείου. Γρηγόρη. Ναι, Νίκο, ο προπονητής του Απόλλωνα ζήτησε από τους παίκτες του να τρέξουν στην επίθεση. Χαρακτηριστικά είπε όταν πάρουμε rebound τρέχουμε και οι 5. Ενώ στην άμυνα ζήτησε να αφήσουν διακριτικά τα μπακατσίκια να βοηθάνε χαμηλά. 4,5 λεπτά ακόμα για να τελειώσει το ημίχρονο. Ισοπαλία 31-31. Φάουλ που κερδίζει ο Φασούλας από τον Παπά. Ο Φασούλας στόχισε στη μία μόνο βολή. Ήταν ο 13ος πόντος του. Πρώτος σκόρερ του αγώνα. Και 3 τάπες όπως τα είδατε προηγουμένως. Ο Έλλης έχει 12 πόντους και ο Βούξεβιτς 10 για τον Απόλλωνα. Νάτος ο Βούξεβιτς. Ο Φέτας. Βετούλας. Μυριούνης θα κυνηγήσει το επιθετικό rebound. Εκεί παίζεται κάτι σαν μπάσκετ, κάτι σαν ποδόσφαιρο. Ο Ρίβερς ξεχύνεται μπροστά. Τελειώνει μόνος του με έξοχο τρόπο την φάση. Είδατε προσποιήσεις, κακό. 34-31. Για να ξαναδούμε τη φάση. Το λέει άπα από τον Ρίβερς και αφού προηγουμένως σκόρπισε την άμυνα του Απόλλωνα με την προσποίηση ότι θα δώσει πάσα. Μυριούνης. 3,5 λεπτά ακριβώς. Βούξεβιτς. Βετούλας ψάχνει χώρο για να κινηθεί. Παίρνει φάουλ. Δεν μετράει βεβαίως το καλάθι. Φάουλ από τον Ρίβερ στο πρώτο του. Και 2 βολές για τον Νίκο Βετούλα, παίκτη που όμως μέχρι τώρα στο παιχνίδι η αφλογιστία του συνεχίζεται. 5 assist, 3 κλεψίματα πάντως και 3 rebound. Νάκετς. Μπακατσιάς. Ρίβερς. Κι άλλο μαγικό. Καλάθι και φάουλ. Ο Ρίβερς ανακατεύει, αναστατώνει την άμυνα του Απόλλωνα με αυτά τα κόλπα. Βέβαια, σε αυτή τη φάση τώρα ένας παίκτης όταν παίζεται man to man και ανακατεύει την άμυνα αυτής της ζώνης, η άμυνα έχει μεγάλη ευθύνη. Ειδικά ο παίκτης που μαρκάρει το Ρίβερς. Την ελεύθερη βολή του Φασούλα. Το έμεσο τρίποντο του Φασούλα. Ο οποίος φτάνει τους 16 πόντους. Πάλι ο Ρίβερς. Αυτή τη φορά το παράκανε, αλλά έχουμε μπρος πίσω. Που σφυρίζει από μακριά ο Τσανίδης. Έντονη γκρίνια στον πάγκο του Απόλλωνα. Έχουμε μπρος πίσω υπέρ του Απόλλωνα. Κοιτάξτε. Τι μπρος πίσω υπέρ του Απόλλωνα. Νομίζω ότι ο Τσανίδης είπε μέα κούλπα. Έκανε λάθος. Ναι, ακριβώς. Έκανε λάθος και το διόρθωσε. Αλλά δεν πάβει ότι... Μήπως όχι, όχι, μπάλα δίνει στον Ολυμπιακό. Μπερδεύτηκε και λίγο. Άλλο σφύριξε, άλλο προς λάθος κατεύθυνση έδειξε. 2 και 42 πριν το τέλος, 37-31. Ρίβερς. Ο Ρίβερς έχει 9 πόντους και 3 assist. Το κλέψιμο άλλο ένα. Βετούλας. Το φάουλ που κερδίζει ο Μολφέτας πάνω που έφτανε στο lay-up. Πάντως το πρόβλημα για τον Απόλλωνα παραμένει το φόρτωμα των ψηλών του με φάουλ. 3 center έχει χρησιμοποιήσει ο Αλεξανδρής. Έχουν μαζέψει 3 τους 10 φάουλ. 4 ο Ράιλι, 3 ο Νεμάνια και 3 ο Ταπάκης. 3 και ο Τόμιτς που μπαίνει τώρα. Αποσύρεται για μερικές αναπνοές και για να χαλαρώσει λίγο, να ηρεμήσει λίγο ο Ρίβερς. Που χειροκροτείται βεβαίως. Ο Απόλλωνα μπορεί και τις βολές οι οποίες κερδίζει, διότι είναι πάρα πολύ... 12 τώρα στις 20 ελεύθερες βολές. Ο Μολφέτας είναι ο πιο εύστοχος από τους παίκτες του με 5 στις 6. 2 στους 2 έχει ο Μυριούνης, οι άλλοι όμως δεν τα έχουν καταφέρει καλά. Τόμιτς. 37-33. Τώρα ο Απόλλωνας παίζει χωρίς σέντερ απέναντι σε έναν Ολυμπιακό που έχει και Τάρλας και Φασούλα στην σύνθεσή του. Ο Έλλης και ο Μυριούνης είναι πίσω σε αυτή τη ζώνη. Ακριβώς, αναγκαστικά. Τρίποντα το Βακασιά, μάλιστα. Δεν έχει ξαναγίνει, φωνάζει ο Κώστας ο Έξαρχος. Έχει ξαναγίνει μία φορά σε όλο το πρωτάθλημα. Είχε 1 στα 18 τρίποντα ο Ευθύμης. Δεν σου παίρνει κιόλας. Ο Ευθύμης ξέρει ότι έχει ένα πρόβλημα στο σουτ τριοπόντων, αλλά κάνει άλλες δουλειές που είναι πολύ σημαντικές για μια ομάδα. Πολύτρες, πραγματικά. 40-33, εδώ ο Μολφέτας αστόχησε. Για να ακούσουμε τον Κώστα Έξαρχο. Κώστα. Ναι, Νίκο, να πούμε ότι στις προπονήσεις του Ολυμπιακού ο Θήμος Βακατσιάς έχει... Ενώ με συγχωρείς, ο Μυριούνης πέτυχε το καλάθι και πήρε και το πρώτο φάουλ από τον Φασούλα. Ναι, δεν μπόρεσε να πετύχει και τον έξτρα πόντο από την βολή. Τόμιτς.
Ολυμπιακός χωρίς το Rivers σε αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα του πρώτου μηχρόνου, 1 και 22 όπως βλέπετε απομένει. Πασούλας, εκεί κλείστηκε. Τόμιτς, από καλή θέση. 42-35 και time out για τον Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας με την μπάλα στα χέρια, ο Παπα-Νικολάου για πρώτη φορά στο γήπεδο. Ο Ιβκοβιτς ζητάει καλή άμυνα και ουσία, όχι θέαμα. Να μην ψάξουν το εξεζητημένο δηλαδή οι παίκτες του. Βούξεβιτς. Ο Βούξεβιτς χαμηλά στο Μυριούνι. Και βήματα από τον Χρήστο Μυριούνι που διαμαρτύρεται. Πήγαμε πια στο τελευταίο λεπτό. Ο Ολυμπιακός έχει ένα προβάδισμα 7 πόντων. Νωρίτερα είχε ισοφαριστεί 31-31, αλλά κατάφερε να ξαναπάρει τα ενία του αγώνα γρήγορα. Τόμιτς. Νάκιτς. Μπαγκατσιάς από τη θέση από όπου προηγουμένως έβαλε εκείνο το τρίποντο. Βλέπει την μπάλα ο Έλλης από τον ελαφρώς αφηρημένο Τάρλατς, όμως δεν μπορεί να ολοκληρώσει ο Ολυμπιακός. Μπαγκατσιάς. Νάκιτς. Τάρλατς στο επιθετικό rebound ανάμεσα σε παίκτες από τους οποίους δεν έχει κανένα στον πόη του. Τα τελευταία 23 δευτερόλεπτα είναι όλα ουσιαστικά για τον Ολυμπιακό, ώστε να υπάρχει διαφορά μερικών δεκάτων του δευτερολέπτου ανάμεσα στα δύο χρονόμετρα. Μπαγκατσιάς, Τόμιτς. Πέρασε, εκεί το περιμένει ο Έλλης όμως, η μπάλα και πάλι για τον Ολυμπιακό, 7 δευτερόλεπτα πριν το τέλος του ημιχρόνου. Και πάλι η θεαματική φάση από αυτό το ωραίο πλάνο. 7 δευτερόλεπτα και 3 δέκατα για την ακρίβεια, η πάσα στο πουθενά και έτσι αυτά τα 6,8 δευτερόλεπτα. Έτρεξε λίγο το χρονόμετρο επειδή η μπάλα χτύπησε μέσα στο παρκέ. Αυτά τα τελευταία 6,8 δευτερόλεπτα θα είναι για τον Απόλλωνα που είναι 7 πόντους πίσω. Βούξεβιτς θα τρέξει για να νικήσει το χρόνο. Θα προλάβει. Θα αφήσει τελικά στο Μολφέτα, αυτός χωρίς ισορροπία. Θα νικήσει το καλάθι. Ωραία προσπάθεια, 42-37 από τον Γιάννη Μολφέτα, ο οποίος ζητάει και φάουλ. Βλέπετε πάλι, ο Βούξεβιτς είδε το συμπαίκτη του, προσποιήθηκε ότι θα πήγαινε στο lay-up. Και ο Μολφέτας, παρότι σπρώχτηκε ελαφρώς από τον Νάκετς, πέτυχε το καλάθι. 42-37 είναι το σκορ του πρώτου ημιχρόνου μετά από ένα θεαματικό μισό θεαματικό τελικό. Βλέπετε κάποια στατιστικά, ο Ολυμπιακός με καλύτερα ποσοστά και διπλάσια rebound αλλά και διπλάσια λάθη. Πανάληπτα. Στο κλειστό των Ολυμπιακών εγκαταστάσεων βλέπετε κάποια στατιστικά από το πρώτο ημίχρονο. Ο Ολυμπιακός προηγείται από Απόλλωνα 42-37. Στα αμυντικά, γενικά στα rebound ο Ολυμπιακός είναι σαφώς ανώτερος. Ο Απόλλωνας τελικά υποβιβάστηκε, έπεσε στην δεύτερη κατηγορία. Έγινε το τζάμπολ, ο Ράιλι είναι στην πεντάδα παρά τα 4 φάουλ, όμως ήδη κάθεται στην καρέκλα των πραγματικού Μολφέτας που θα πάρει τη θέση του Ράιλι για να αλλάξει και το σχήμα. Ο Τάρλας σε μια πάσα που δεν μπορούσε να την προλάβει ο Παπα-Νικολάου και να η αλλαγή. Μολφέτας αντί για Ράιλι. Η ζώνη καλά κρατεί από ό,τι φαίνεται. Θα δούμε συνέχεια τη μορφή της. Έχουμε 20 λεπτά αν αντέξει να κρατήσει. Για είναι επιτυχία για τον Απόλλωνα. Ο Σιγάλας επέστρεψε στην πεντάδα του Ολυμπιακού. Ο Βούξεβιτς αστόχησε σε προσπάθεια 3 πόντων. Rebound του Τάρλατς. Ο Απόλλωνας που έχει έφεση στα τρίποντα σήμερα έχει μόλις 1 στα 7. Και επίσης πολύ χαμηλό ποσοστό στις βολές, 57%. 44-37 από τον Τάρλατς. Πετούλας. Μολφέτας τώρα. Ο Βούξεβιτς στον Μυριούνι, ξανά Βούξεβιτς. Δύσκολη προσπάθεια, rebound από τον Τάρλας. Και ο Βούξεβιτς θα καρφώσει και πάλι την μπάλα στο καλάθι του Ολυμπιακού, αφού έκλεψαν την μπάλα οι αχαιοί από τον Ρίβερς, προσπαθούσε να την κατεβάσει και τον Σιγάλα. Δείτε ξανά εδώ. Ο Βούξεβιτς στο 11ο κάρφωμα του σημερινού τελικού. Απ' την άλλη μεριά ο Ολυμπιακός βάζει τρίποντο όμως με τον Σιγάλα, το πρώτο του καλάθι του αγώνα. Στον αγώνα 47-39. Είδατε ο Βούξεβιτς άργησε λίγο να πάει πάνω του και το πλήρωσε. Βετούλας, ωραία πάσα στο Μυριούνι, αυτός έδωσε ύψος στην μπάλα. Αυτή δεν λέει να καταλήξει μέσα όμως.
Μυριούνης με το Φασούλα στην πλάτη του. Ό,τι κόλπο και αν σκέφτηκε δεν μπόρεσε να νικήσει τον σέντερ του Ολυμπιακού. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μεγάλη διαφορά ύψος, μεγάλες ικανότητες ο Παγιώτης ο Βασούλας στα μπλοκ. Δεν χρειάστηκε καν να σηκωθεί από το έδαφος ο Φασούλας. Ήταν η τέταρτη του τάπα στο παιχνίδι. Σιγάλας. Ο Παπα-Νικολάου. Για 3 ο Σιγάλας, άστοχος. Ο Παπα-Νικολάου είναι εκεί, αλλά είναι και ο Βετούλας εκεί. Για να κάνουμε μια μικρή διακοπή. Ο Μολφέτας κυνηγάει τον Rivers, οι υπόλοιποι παίζουν ζώνη. Σιγάλας. Ο Παπα-Νικολάου για 3 πόντους, ανενόχλητος, αλλά δεν βρήκε στόχο. Βετούλα στο rebound. 4 εναντίον 3 καθυστέρησαν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Ο Έλλης, έστω και με δυσκολία, μπόρεσε να πετύχει το καλάθι, έχει 14 πόντους. Σιγάλας πάει να σπρώξει αυτό στον ευνηδιασμό, αλλά ο Βούξεβιτς τον σταματάει με φάουλ, το δεύτερό του. 2 έχει και ο Βετούλας, τα υπόλοιπα τα έχουν μοιραστεί ψηλή. Ο Έλλης δεν έχει κανένα φάουλ. Όμως δεν έχει κανένα και ο Μολφέτας που είναι ο φρουρός του Rivers. Τρίτο φάουλ του Βετούλα. Όμως δεν έχει κανένα και ο Μυριούνης. Άλλη μια φορά η φάση. 47-41 λοιπόν μετά από 3 λεπτά σχεδόν στο δεύτερο ημίχρονο και 49-41 από την έξοχη πάσα του Σιγάλα και το lay-up του Παπα-Νικολάου. Μολφέτας και φάουλ του Σιγάλα, τέταρτο φάουλ του Σιγάλα. Νάτος, για να διακόσουμε πάλι λίγο εμείς. Πολύ ωραία πάσα και πάλι. Ο Παπα-Νικολάου όμως δεν μπόρεσε να κοντρολάρει αμέσως την μπάλα. Ο Σιγάλας ένα 4 φάουλ παραμένει στον αγωνιστικό χώρο. Και άλλο επιθετικό rebound για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός κάνει θράψη γενικά στα rebound απέναντι στον Απόλλωνα που παίζει χωρίς center, αλλά που ξέρει να κλέβει μπάλες. Ο Μολφέτας πήγε να κάνει το δικό του μαγικό και βήματα. Εδώ ήταν λίγο άτυχος ο Απόλλωνας από την πάσα του Βετούλα. Ο Μολφέτας, κοιτάξτε ξανά, δεν μπόρεσε να ελέγξει την μπάλα ενώ ήταν μόνος του με το καλάθι. 49-41. Ο Ολυμπιακός έχει 15 λάθη και ο Απόλλωνας 7. Χθες έκανε 17 λάθη ο Ολυμπιακός. Rivers. Απέναντι στη γνωστή άμυνα, 4 και 1. Γνωστή σύνθετη άμυνα. Φασούλας, ο Παπα-Νικολάου, Τάρλατς. Ο Παπα-Νικολάου θα πετύχει το καλάθι ο Ολυμπιακός στους 10 πόντους για πρώτη φορά στο δεύτερο ημίχρονο, για πρώτη φορά μετά από πολλή ώρα. Να ο Παπα-Νικολάου που έχει βάλει 4 πόντους σε αυτό το δεύτερο μέρος. Έλλης. Χατζόπουλος. Χατζόπουλος που πήγε στη θέση του Βούξεβιτς. Από πολύ μακριά ο Βετούλας. Αλλά ο Τάρλατς μόνος του θα χάσει την μπάλα μέσα από τα χέρια. Ο Αλεξανδρής στις οθόνες σας. Βετούλας τώρα. Έλλης. Το πάσιμο και το καλάθι μπροστά στα απλωμένα χέρια του Φασούλα. Αυτό ήθελε κουράγιο. 16 πόντους έχει ο Έλλης. Σιγάλας. Φασούλας. Παπα-Νικολάου. Το πρώτο φάουλ του Έλλης. Ξεγελάστηκε από την προσποίηση του νεαρού και έπεσε πάνω του. Κοιτάξτε πάλι. Αφού δεν χτύπησε κανένας αυτή τη σύγκρουση, πάλι καλά. 51-43. Ο Ιβκοβιτς έχει κρατήσει τον Σιγάλα στο γήπεδο παρά τα 4 φάουλ. Rivers στον Τάρλατς, ο οποίος έχασε την ισορροπία του, αλλά δεν έχασε και τον δρόμο προς το καλάθι. 53-43. Βλέπουμε λίγο ότι ο Ολυμπιακός επιμένει να χτυπάει εκεί που πονάει η ομάδα του Απόλλωνα. Δηλαδή μέσα στην καρδιά της άμυνας. Και όλα τα καλάθια τα έχει βάλει από κάτω. Πραγματικά. Μολφέτας έδωσε στον Έλλης, ετοιμάζεται να ξαναμπεί στον αγώνα ο Ράιλι. Ο Έλλης έχει τον Τάρλατς μπροστά του και διστάζει. Να ο Ράιλι.
Και φάουλ από τον Παπα-Νικολάου στον Μολφέτα. Άλλη μια διακοπή 10 δευτερολέπτων για μας. Το άρωμα Viewers, η αποπλάνηση των αισθήσεων. Ο Ράιλι λοιπόν με τα 4 φάουλ επιστρέφει στο παιχνίδι. Ο Αλεξανδρής τα παίζει πια όλα για όλα. Η ομάδα του είναι 10 πόντους πίσω. Δυσκολεύεται να παρακολουθήσει σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Μετούλας. Λύνεται υψοκίνδυνη πάσα. Ο Έλλης όμως είναι παρόν. 53-45 από τον Έλλης. Τον elevator Έλλης. Ανελκυστήρα δηλαδή, όπως τον έλεγα στο NBA, για την αλτική του ικανότητα. Σιγάλας. Το rebound από τους πατρινούς αυτή τη φορά, για μια φορά. Ο απολογισμός στο rebound είναι 29-15. Για 3 ο Μολφέτας. Rebound κανένας, του παλεύει εκεί ο Έλλης. Αλλά ο Τάρλατς του έκλεισε εντελώς το οπτικό πεδίο. 53-45 και η μπάλα στα χέρια του Rivers. Ο Ολυμπιακός πάντα μπροστά, αλλά η διαφορά δεν έχει φτάσει σε επίπεδα ασφαλείας. Rebound από τον Μυριούνι μετά το άστοχο του Παπα-Νικολάου. Μολφέτας τώρα. Βρήκε διάδρομο. Όπως βρήκε διάδρομο, βρήκε χώρο μάλλον να κινηθεί και ο Μυριούνις. Πολύ έξυπνα προχώρησε λίγο με τρίπλα για να αποφύγει τον Φασούλα. Κοιτάξτε εδώ. Θαυμάσια προσπάθεια. 53-47. Σιγάλας. Τάρλας πάρα πολύ μακριά από το καλάθι Παπα-Νικολάου. Σιγάλας. Παπα-Νικολάου. Μια πάσα κατευθείαν πάνω στο Στεφάνι. Μάλλον ως λάθος θα πρέπει να χρεωθεί. Και φάουλ του Παπα-Νικολάου. Έχουμε time out για τον Ολυμπιακό. Η Καστρόλ παρουσιάζει μια μοναδική προσφορά. Ο Γιάννης ο Μελισσανίδης, ο Ολυμπιονίκης μας, της ενόργανης. Είναι ακόμα ο υφυπουργός αθλητισμού, ο Ανδρέας ο Φούρας και πολλοί άλλοι. Ο Γιώργος Βασιλακόπουλος, πανταχού παρόν. Μετούλας στο Μυριούνι. Κακό το σούτ, το rebound από τον Σιγάλα που σπρώχνει για τον ευνηδιασμό. Ο Μολφέτας θα σηκωθεί να τον σταματήσει, θα του κάνει το φάουλ. Ο πρόεδρος του Ολυμπιακού με την σύζυγό του, ο κύριος Κόκαλης. Κοιτάξτε ξανά την φάση. Τι γίνεται παιδιά εκεί κάτω, Γρηγόρη Παπαβασιλείου, το μικρόφωνο σε σένα, αφού πρώτα όμως δούμε το πλάνο με τον Γιάννη το Μελισσανίδη και με τον υφυπουργό αθλητισμού Γρηγόρη. Ο Βαγγέλης Αλεξανδρής έδωσε ειδικές οδηγίες στο φάουλ Τέλης που παίζει ψηλά στη ζώνη και είπε ότι όταν είναι μπροστά του η ψηλή του Ολυμπιακού να τους αφήνει και να κατεβαίνει χαμηλά. Ενώ είπε χαρακτηριστικά πάμε να τους χτυπήσουμε τώρα που είναι πεσμένοι. Στις οθόνες σας προηγουμένως ο Παναγιώτης ο Γιαννάκης, ο προπονητής της Εθνικής Ομάδας, με τον Γιώργο τον Βασιλακόπουλο, τον πρώην Γενικό Γραμματέα του Αθλητισμού και πάντοτε ισχυρό άντρα του ελληνικού μπάσκετ. Κώστας Έξαρχος, υπάρχει κάτι από τον Ολυμπιακό? Ναι, ο Ντούσαν Εύκοβιτς φώναξε στους παίχτες του λέγοντας ότι δεν είναι δυνατόν ο Ράιλι που είναι μέσα να έχει 4 φάουλ και εσείς να μην περνάτε την μπάλα ούτε μία φορά στους ψηλούς και να επιμένετε σε περιφερειακά σουτ. Περάστε την μπάλα στους ψηλούς να τον βγάλουμε με φάουλ. Νάτος ο Ράιλι εδώ στην επίθεση, το πρώτο του καλάθι. Ο Ράιλι στον αγώνα πρωταθλήματος του Ολυμπιακού στην Πάτρα είχε αφηνιάσει και είχε βάλει 28 πόντους που είναι και το ατομικό του ρεκόρ στην Ελλάδα. Σήμερα έχει μόλις 2. Εκείνο που πρέπει να εντοπίσουμε είναι ότι άλλη επιλογή η ομάδα του Απόλλωνα δεν έχει. Και είναι σωστή η επιλογή του Αλεξανδρή. Θα κλείσει όσο πολύ τη ρακέτα για να αφήσει τα σουτ. Αν ο Ολυμπιακός ευστοχίσει, οπωσδήποτε θα πάρει το παιχνίδι. Αν είναι άστοχος στα σούτα μακρινά που της δίνει δικαίωμα να σουτάρουν, θα είναι κοντά στην νίκη η ομάδα της Πάτρας. Ο Τάρλατς πέτυχε ένα καλάθι από τα 4 μέτρα. Ο Ολυμπιακός έχει πάρει 28 πόντους από τον Φασούλα και τον Τάρλατς, τους δύο ψηλούς του, αλλά και αρκετούς άλλους μέσα από τη ρακέτα, από τους υπόλοιπους παίκτες, τον Παπα-Νικολάου ας πούμε. Η μπάλα τώρα για τον Ολυμπιακό. Μπαίνει ο Γκρέι, μπαίνει και ο Αργυρόπουλος για πρώτη φορά. Ο Νίκος Αργυρόπουλος, ένα 19χρονο παιδί, για να ξεκουραστεί και λίγο ο Βετούλας που δεν είχε καθόλου αποσυρθεί από το παιχνίδι. Ακόμα οι υπόλοιποι 4 πάντα σε ζώνη. Στα μισά του δεύτερου ημιχρόνου αυτά, 57-51. Ο Ολυμπιακός πάντα μπροστά, ο Απόλλωνας πάντα στο κατόπι του. Δεν λέει να το βάλει κάτω και βεβαίως καλά κάνει. Τόμετς. Ο Ρίβερς τώρα. Πέρασε. Ο Ράιλι όμως θα του σκεπάσει τον ουρανό και με τα δύο χέρια.
Η μπάλα, κοιτάξτε ξανά την καταπληκτική τάπα του Ράιλι. Η μπάλα ξανά για τον Ολυμπιακό που έχει 30 καινούργια δευτερόλεπτα. Ο Ρίβερς στο δεύτερο ημίχρονο δεν έχει φανεί. Συνολικά έχει 9 πόντους. Βέλ μπήκε στη θέση του Φασούλα. Ο Τόμιτς τώρα. Ο Ρίβερς θα χάσει την μπάλα. Ο μικρός ο Αργυρόπουλος πετάχτηκε μπροστά του. Ουσιαστικά έκλεψε. Για να κάνουμε μια διακοπή 10 δευτερόλεπτων. Το έλεγα και στην αρχή, ο Απόλλωνας ήταν η καλύτερη ομάδα του πρωταθλήματος στα κλεψίματα. Έχει ήδη 9, περισσότερα από όσα έκανε κατά μέσο όρο στα μάτς Α1. Ο Ολυμπιακός μόλις ένα κλέψιμο. Ο Έλλης θα νικήσει τον Γκρέι, αλλά δεν θα μπορέσει να αξιοποιήσει το lay-up. Και φάουλ που κερδίζει ο Αργυρόπουλος από τον Γκρέι. Ή μήπως από τον Τόμιτς, νομίζω από τον Γκρέι παραδείγματος. Να, εδώ η φάση. Τον έκαναν σάντουιτς εκεί, τον μικρό. Ο Νίκος Αργυρόπουλος, το παιδί με το 10, είναι γεννημένος στις 25 Μαρτίου του 78. Βούξεβιτς. Θα γλιστρήσει, η μπάλα όμως θα μείνει ή μήπως όχι. Σε χέρια μέχρι τον Απόλλωνα. Όχι, τελικά ο Ρίβερς έκλεψε. Να ένα κλέψιμο και για τον Ολυμπιακό. Στην άλλη πλευρά ήταν προς πίσω. 57-51. Τάρλας προσπαθεί να πάρει το πέμπτο φάουλ από τον Ράιλι, τελικά δεν θα καταφέρει τίποτα, αλλά θα κερδίσει φάουλ ο Βέλπα από τον Μυριούνι. Ο Μυριούνις φαίνεται κράτησε τον Βέλπα από πίσω. Άλλη μια διακοπή 10 δευτερολέπτων για μας. Ελέσε, play harder. 57-51 λοιπόν στην Καλογρόζα, 8 και 24 ακόμα, έχουμε time out που ζήτησε ο Απόλλωνας. Royal Club Evian. Διάσημο σε όλο τον κόσμο γιατί προσφέρει δύναμη και υγεία στο πνεύμα και το σώμα. Το Royal Club Evian για την υγεία των μαλλιών συνιστά το Pantene Prové. Ακόμα και τα αδύναμα μαλλιά δυναμώνουν. Κάντε μασάζ με το Pantene στα μαλλιά σας. Η μοναδική θεραπεία του με προβιταμίνες τρέφει την τρίχα ως τις άκρες. Έτσι τα μαλλιά γίνονται πιο δυνατά. Pantene Prové. Για μαλλιά τόσο υγιή που λάμπουν. Το φαγητό είναι επιθυμία, λαχτάρα για γεύση. Αλλά κάθε φορά που τρώτε, ο κίνδυνος της περιδόνας μεγαλώνει. Γιατί μία... 59-51 εδώ στην Καλογρόζα με ένα καλάθι του Τόμιτς, 7 και 42 ακόμα. Να το καλάθι που για μια στιγμή το χάσατε. Η μπάλα στα χέρια του Βούξεβιτς, ο οποίος αφήσει στο Ράιλι. Μετά το time out ξαναμπήκε ο Βετούλας αντί του Αργυρόπουλου, αλλά και ο Φασούλας στη θέση του Βέλ. 59-51 λοιπόν. Βούξεβιτς. Βγαίνει ο Φασούλας να βοηθήσει το Ρίβερς. Η μπάλα φτάνει στον Βετούλα. Αυτός λίγο στα τυφλά, πολύ στα τυφλά. Αλλά και ο Ρίβερς θα καταφέρει να ολοκληρώσει. 3 συνεχόμενα κλεψίματα για τον Ολυμπιακό, από εκεί που είχε ένα μόνο στο παιχνίδι. Και φάουλ του Βετούλα στον Τόμιτς, τέταρτο φάουλ. Εδώ υπάρχει και Καβιάς. Αυτό με τον Ολυμπιακό, από να σουτάρει 30% φέτος. Αυτό δεν βγαίνει στην τύχη, είναι η πίεση που δέχονται από τους αντιπάλους και ειδικά ο Ολυμπιακός είναι πάρα πολύ καλός στην αμυντική. Οι 6 rebound και 4 τάπες. Το rebound από τον Βέλ. Ο Ολυμπιακός χωρίς τον Τάρλας τώρα. 60-51. Γκρέι. Βέλ. Θα προσπαθήσει αυτός να πάρει το πέμπτο φάουλ του Ράιλι και να τα καταφέρει. Αυτό ήταν όλο λοιπόν για τον Αμερικανό center for του Απόλλωνα. Ο Ράιλι αποχωρεί με 2 πόντους, 2 rebound, ένα κόψιμο και ένα λάθος. Στα ρηχά νερά έμεινε και αυτός. Στη θέση του ο Χατζόπουλος, ένας γκάρντ, αλπικός πάντως. Και ο Απόλλωνας χωρίς center για αυτά τα τελευταία 7 λεπτά. Προτίμησε ο Αλεξανδρής να μην ξαναβάλει τον Νεμάνια ή τον Ταμπάκη και να παίξει με ένα χαμηλό σχήμα. 61-51. Οι οπαδοί του Ολυμπιακού το γιορτάζουν. Σουτ για 3 από τον Βετούλα. 61-54. Μόλις το δεύτερο τρίποντο του Απόλλωνα σε 12 προσπάθειες. Το ξαναβλέπετε.
και η πρώτη πόντη του Νίκου Βετούλα στο παιχνίδι. Μόνο που έχει 8 assist, 4 κλεψίματα, 4 rebound. Τεράστια προσφορά. Φάουλ 6,5 λεπτά, 63-54. Βετούλας στον Έλλης, αυτός έχει τον Φασούλα μπροστά του, αλλά θα καταφέρει να τον νικήσει με το μεγάλο του άλμα και το καιρό του πάτημα. 63-56. Η πόντη του Ρίβερς προηγουμένως ήταν η πρώτη του στο δεύτερο ημίχρονο. Όπως είδαμε, η άμυνα του Απόλλων άλλαξε, παίζουν ένα man-to-man τώρα και πιστεύω σιγά σιγά θα πιέσουν και σε όλο το γήπεδο. Θα είναι αναγκασμένοι από τη... 17 δευτερόλεπτα ακόμα για την επίθεση του Απόλλωνα. Βλέπετε ξανά την φάση. Ο Μυριούνης ήταν αυτός που έδιωξε την μπάλα έξω. 17 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Ολυμπιακού, συγχωρήστε με το λάθος. Και 6 λεπτά για το τέλος του τελικού. Ο οποίος είναι τώρα στο βιράζ. Μπαίνει στην τελική ευθεία για να μάθουμε τον κυπελούχο Ελλάδας για το 1997, τον διάδοχο του Παναθηναϊκού που είχε πάρει πέρυσι το τρόπαιο. Τόμιτς για 3. Όμως ο χρόνος της επίθεσης είχε εκπνεύσει και έτσι ο Απόλλωνας έχει δικαίωμα για καινούργια επίθεση και τη δυνατότητα να πλησιάσει και πάλι. Μολφέτας. Από πολύ μακριά. Όχι και πολύ καλή ιδέα. Το rebound από τον Φασούλα. Ο Μολφέτας πήρε ένα σκριν εκεί. Είχε τυφλή εμπιστοσύνη. Και γρήγορη εκτέλεση. Πολύ γρήγορη επιλογή. Φασούλας. Απόλλωνας που είχε εδώ μια ευκαιρία να πλησιάσει στους 5 πόντους ή και στους 4 αν έβαζε τρίποντο. Το follow από τον Γκρέι, άστοχο παρότι ήταν σε απόσταση επαφής κυριολεκτικά με τον καλάθι. Βετούλας. Πολύ ωραία πάσα στο Μυριούνι, ο οποίος και καλάθι θα πετύχει και φάουλ θα πάρει από τον Φασούλα. 63-58, η βολή πήγε χαμένη πάντως. Μυριούνις που είναι δανεικός από τον Παναθηναϊκό στην Πάτρα. Και το δεν αποκλείεται να επιστρέψει. Φάουλ που κερδίζει ο Βέλμα από τον Μυριούνι. Παραλίγο να Χερμανό. Πριν από 4 χρόνια οδήγησε την εθνική ομάδα της Μαδρίδας στην κατάκτηση του ευρωπαϊκού τροπαίου και ήταν μάλιστα και ο πολυτιμότερος παίκτης του Ευρωμπάσκετ. Βετούλας. Και άλλο βιαστικό σουτ, άστοχο και αυτό. Rebound από τον Τόμιτς. Ο Χατζόπουλος θα του κλέψει χωρίς φάουλ. Εντυπωσιακή προσπάθεια. Ο Βετούλας πάει σαν σύμφωνα στον ευνηδιασμό. Αφήνει στον Έλλης. 65-60 από το κάρφωμα του Έλλης. Ξανά η φάση. Ο Βέλπ προσπάθησε να κερδίσει επιθετικό φάουλ, οι διαιτητές δεν του το έδωσαν. 65-60 λοιπόν. 4 και 15 σε αυτό το συναρπαστικό παιχνίδι. Μπορεί να μην πήγαινε ακριβώς πόντο-πόντο οι ομάδες, αλλά υπάρχει συναγωνισμός. Ναι, και ο Απόλλων είναι μέσα στη νίκη, δεν έχει ξεφύγει. Ο τρομερά θαραλέος Απόλλωνας. Αποφασισμένος για όλα. Ο Βέλπ ξέφυγε, λάθη και φάουλ. Εμείς θα διακόσουμε. Ο Βέλπ κέρδισε και ελεύθερη βολή, θα την εκτελέσει. Τώρα μέσα στο φάουλ δεν ήταν του Μυριούνι, όπως υπόθεται φοβήθηκαν οι Πατρινοί. 67-60. Rebound του Μυριούνι και φάουλ του Σιγάλα. Πέμπτο φάουλ του Σιγάλα που αποσύρεται από το παιχνίδι. 51-64 με ένα καλάθι του Μυριούνι. Ο Ρίβερς δυσκολεύτηκε, η μπάλα έφτασε όμως στον Τόμιτς. 2 λεπτά ακριβώς για να τελειώσει ο τελικός. Ο Απόλλωνας πιέζει πλέον Περμάρε Περτέρα για να κλέψει την μπάλα, όμως ο Ρίβερς ελευθερώνεται και πετυχαίνει ένα πολύτιμο για τον Ολυμπιακό καλάθι. 73-64. 1 και 50. Ο Βούξεβιτς, ο προπονητής του ζήτησε πρωτοβουλίες τώρα στο τέλος. Οι οπαδοί του Ολυμπιακού ήδη πανηγυρίζουν. Βεβαίως ο μας δεν έχει τελειώσει ακόμα, αλλά ο Ολυμπιακός είναι πολύ μεγάλο φαβορί. 73-67 τώρα. Με το τρίποντο του Βούξεβιτς 1 και 37 πριν το τέλος. Τόμιτς θα βγάλει έξω στον Φασούλα, αυτός ακόμη πιο έξω, τον Φασούλα που είναι αναμφισβήτητα ο κορυφαίος του έξω τελικού. 21 πόντι, 7 rebound, 6 τάπες. Τόμιτς. Και φάουλ που κερδίζει ο Τόμιτς από τις κερκίδες με τους οπαδούς του Ολυμπιακού. 75-67. Από τις βολές του Τόμιτς. Ο Απόλλωνας θα ψάξει πάλι το τρίποντο. Προς το παρόν θα εκτελέσει 2 βολές με τον Βούξεβιτς. Θα δούμε βεβαίως, διότι μένουν 1 και 16 ακόμα και έχουμε δει και μεγαλύτερες ανατροπές από τους 6 πόντους που είναι τώρα η διαφορά. 75-69. Ρίβερς σπρώχνει για τον ευθυδιασμό, 2 με 1. Ο Γκρέι θα καρφώσει με θεαματικό τρόπο την μπάλα. Η πάση του Ρίβερς ήταν άψογη. Εκεί ακριβώς που την περίμενε ο συμπατριώτης του.
77-69 με το κάρφωμα του Έβρικ Γκρέι. Βούξεβιτς, Μυριούνης, μπερδεύεται, έχει όμως την μπάλα. Μετούλας, Χατζόπουλος για 3. Ο Μυριούνης παλεύει, κερδίζει το rebound, 77-71. Ο Χρήστος ο Μυριούνης δεν το βάζει κάτω, μένουν 46 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα. Φτάσε τους 18 πόντους και τα 13 rebound. Φάουλ στον Rivers. 45 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα, 77-71. Ο Ολυμπιακός αξιοποιεί τις... ...78-71. Στον πάγκο του Ολυμπιακού έχω την εντύπωση ότι άρχισε ήδη το πανηγύρι. Να δούμε αν έχουν άλλη άποψη. Πατρινή, πάσα για το Μυριούνι, νέο καλάθι, 78-73. 36 δευτερόλεπτα. Ο χρόνος λιγοστεύει, ο Έλλης όμως θα κλέψει την μπάλα από τον Φασούλα και θα διατηρήσει και τον έλεγχό της. Για να δούμε. Βούξεβιτς, καταπληκτικό κλέψιμο του Έλλης. Καλάθι, 78-75, 23 δευτερόλεπτα. Για να δούμε αν παραμονεύει η μεγάλη ανατροπή. 78-75. Ο Έλλης ζητάει φάουλ από τον πάγκο και το φάουλ γίνεται αμέσως πάνω στον Rivers. Το πιο εύστοχο πάντως παίκτης του Ολυμπιακού. Ο Απόλλωνας έχει μεγάλη καρδιά, αυτό θα πρέπει να το παραδεχτούμε. Άστοχη πρώτη βολή του Rivers. Άμα χαθεί και δεύτερη, τότε ο Απόλλωνας είναι ζωντανός για την ισοφάριση. Αγωνία ξαφνικά στις κερκίδες από εκεί που είχε στηθεί πανηγύρι. Άστοχη και δεύτερη. Και το rebound από τον Μυριούνι. Για να δούμε. Ο Ολυμπιακός άραγε θα προσπαθήσει να κάνει φάουλ. Για 3 ο Χατζόπουλος. 12 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα. Είναι πραγματικά απίστευτο, ο Απόλλωνας ισοφαρίζει. Αυτή είναι η ομορφιά του μπάσκετ και η ομορφιά της ομάδας που μάγεται μέχρι το τέλος και δεν τα έχει καταλήξει. Ο Κώστας ο Χατζόπουλος θα πετύχει το τρίποντο, 12 δευτερόλεπτα και 2. Νάτος με την μπάλα στα χέρια. 10 δευτερόλεπτα. Βλέπετε και το ρολόι. Rivers. Παπα-Νικολάου θα δοκιμάσει ο ίδιος και θα πετύχει το καλάθι. 3 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Και έτσι λοιπόν η Σταχτοπούτα δεν έφαγε το λύκο. Ο Δημήτρης ο Παπα-Νικολάου έκανε αυτό ακριβώς που έκανε ο Νάκης εχθές και ο Ολυμπιακός είναι κυπελούχος Ελλάδας. Το μικρόφωνο αμέσως στον Κώστα Έξαρχο και ενώ βλέπετε τον Σοκράτη Κόκαλη να δέχεται συγχαρητήρια. Ξανά το καλάθι του Παπα-Νικολάου, 80-78. Κώστα. Κύριε Ιφκοβιτς, ο Ολυμπιακός της Ελλάδας για αυτή τη χρονιά με δύσκολο τρόπο. Πώς νιώθετε? Πιστεύω σήμερα παίξαμε θεαματικά, όχι παροβολικά. Παρακοπή λίγη, θέαμα μεγάλη. Με αυτό δεν έχεις κέρδης. Ο Ολυμπιακός ξεκίνησε με το δεξί τις υποχρεώσεις του. Ήδη τον έναν τίτλο που στόχευε το πήρε. Συνέχεια. Πιστεύω το πρώτο τίτλο θα μας βοηθήσει και συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε τον Ντούσαν Ιφκοβιτς στο μικρόφωνο και πάλι στον Ανικό. Μήπως μπορέσεις Κώστα να πλησιάσεις και τον Δημήτρη του Παπα-Νικολάου, τον ήρωα της βραδιάς, είναι κάπου εκεί κοντά μέσα στο πλήθος. Ο Ολυμπιακός με το καλάθι αυτό που ξαναβλέπετε πάντως κατακτά το πρώτο τρόπαιο της χρονιάς. Πέο λοιπόν του κυπελούχου Ελλάδα στα χέρια των παικτών του Ολυμπιακού, του Γιώργου Σιγάλα. Το έκτο κύπελο Ελλάδα στην ιστορία του Ολυμπιακού και αποθέωση από το πλήθος. Το πρώτο! Διαβάστε τα χίλια του αρχηγού του Ολυμπιακού, το πρώτο φωνάζει προς την εξέδρα. Ο Ολυμπιακός που βεβαίως διεκδικεί και το πρωτάθλημα Ελλάδας και κυρίως το Ευρωπόλι. Και να σας αποχαιρετήσουμε από όλους όσοι εργάστηκαν για την κάλυψη του Final Four του κυπέλου.